Έσωσα αυτό το Game Gear από σίγουρο θάνατο. Αυτό το Game Gear μου το έδωσε ο φίλος μου Retro Mario και μου είπε αν μπορείς, σίγουρα. τι είναι όμως το Game Gear? Το Game Gear κυκλοφόρησε το 1990 από τη σαν το Game Boy. Είχε φωτιζόμενη οθόνη και αν ήθελες έβλεπες και τηλεόραση. Ήταν πολύ εξελιγμένο τεχνικά. Τότε γιατί το Game Gear έκανε 11 εκατομμύρια πωλήσεις ενώ το Game Boy 118 εκατομμύρια? Γιατί το Game Gear, πέρα από ότι ήταν ακριβότερο, είχε ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα. Χρειαζόταν 6 μπαταρίες 2α και έπαιζες 3 με 5 ώρες, ενώ το Game Boy έπαιρνε 4 μπαταρίες 2α και έπαιζες μέχρι και 30 ώρες. Γι' αυτό η Nintendo και ο Gunpei Yokoi επέμεναν να έχει ασπρόμαυρη οθόνη το Game Boy. Αλλά στο 2025 το Game Gear αντιμετωπίζει ένα ακόμα θέμα που το Game Boy το κάνει καλύτερα. Είχε πολύ κακιάς ποιότητας πυκνοτές με αποτέλεσμα να χαλάνε και να κάνουν leak. Οπότε πρέπει να αλλάχθουν, αλλιώς το Game Gear καταλήγει να είναι χρήσιμο μόνο για ανακύκλωση. Για να το σώσω, αγόρασα ένα kit με πυκνοτές. Εφόσον το άνοιξα, εντόπισα και αντικατέστησα τους 19 πυκνοτές έναν έναν. Με υπομονή, καλάι και δάκρυα. Συναρμολόγησα ξανά την κονσόλα και... Εννοείται ότι λειτουργεί, θα έκανα το βίντεο αν δεν λειτουργούσε. Αυτό το Game Gear μόλις πήρε μια καινούργια πνοή για τις επόμενες δεκαετίες. Ο Retro Mario ελπίζω να είναι χαρούμενος γιατί